Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στο παραδοσιακό ξυλόφωνο Μιστράκη και θα μας μιλήσει η κυρία Ευαγγελία Μιστράκη. Καλησπέρα σας. Είμαστε δημοσιογράφοι από Τάση TV. Θα μας απαντήσετε στις ερωτήσεις που θα μας πούμε. Βεβαίως. Ωραία. Ό,τι θέλετε. Πόσα χρόνια έχετε αυτό το φούρνο? 40. Και μπορείτε να μας αφηγείτε την ιστορία του? Τον φούρνο τον ξεκίνησα το 1974. Η ιστορία του είναι παλιός φούρνος χωριάτικος, όπως είναι σε όλα τα χωριά. Ανάβουμε ξύλα από πάνω, σπυρώνει, μετά τραβάμε τα κάρβουνα και φορνίζουμε πάνω στις πλάκες τα κουλούρια. Ποιες μέρες και ώρες είναι ανοιχτά? Είμαστε ανοιχτά όλη μέρα, από τις 8-8.30 το πρωί μέχρι και τις 8.30-9 το βράδυ. Όλο κάποιος υπάρχει εδώ που μπορεί να εξυπηρετήσει όποιον έρθει. Η επιχείρησή σας πόσα άτομα απασχολεί? Τώρα είναι οικογενειακή επιχείρηση, είμαστε 4-5 άτομα. Και τα παιδιά μου και τα εγγόνια μου, δεν έχει ξένους. Και τι προϊόντα πουλάει ο φούρνος σας? Έχει παξιμάδια κυρίως, το κλασικό άσπρο κουλουράκι. Έχουμε κουλούρι με ολική σταρένιο, έχουμε με ολικής κρυθαρένιο, κομμένο στη μέση σε σαλιγκάρι. Έχει εφτάζιμο, έχει κουλουράκια, παξιμαδάκια πορτοκαλιού, έχει ελιάς με ελιές καλαμών, πάρα πολύ ωραία. Και ό,τι άλλο είναι εποχιακό, όπως τώρα που είναι Πάσχα, βγάζουμε και το τσουρέκι μας. Για την Παρασκευή των Μαγιών, ακολουθείτε την παραδοσιακή συνταγή? Ναι, οπωσδήποτε. Κάνουμε το προζύμι από το βράδυ. Το πρωί βάζουμε το υπόλοιπο αλεύρι και ζυγώνουμε τα κουλούρια. Τα πλάθουμε, τα φουρνίζουμε πάνω στη πλάκα του φούρνου, δεν μπαίνουν σε λαμαρίνες. Δεν χρησιμοποιούμε συντηρητικά. Δεν βάζουμε μέσα τίποτα που να είναι επιβλαβές για τον ανθρώπινο οργανισμό. Πέρα από λάδι, αλάτι. Αυτά είναι τα συντηρητικά μας. Διότι θέλουμε να έχουμε ένα καθαρό προϊόν, να μπορούν να τρώνε ακόμη και τα μικρά παιδιά. Εμάς το τρώνε και τα δικά μας τα παιδιά, δηλαδή και τα εγγόνια μου, τα μωρά, τρώνε αυτό το κουλουράκι. Όλα μας τα προϊόντα. Δηλαδή πόση ώρα θέλει περίπου κάθε για να βγει αυτό? Για να βγει αυτό θέλει περίπου στις 7 ώρες. Δηλαδή εκτός το προζύμι που θα γίνει από το βράδυ, το πρωί που θα αρχίσει το ζύμωμα, μέχρι να ξεραθεί το κουλούρι, να συσκευαστεί στη σακουλίτσα, θέλει 7 ώρες. Και ποιο από τα προϊόντα σας επιλέγει περισσότερο κόσμο? Αρέσουν όλα στον κόσμο, στην κυριολεξία. Πιο πολύ παίρνουν το κουλούρι. Το πιο και το άσπρο και το ολικής. Και το κρυθαρένιο. Είναι προϊόντα που τα παίρνουν όλοι. Τα προτιμούν πάρα πολύ. Και σε ποια καταστήματα εκτός από τα δικό σας μπορούμε να βρούμε τα προϊόντα σας? Σε όλο το Ρέθμινο. Σε όλα τα καταστήματα των Βαβλάκινων, στην Ένωση, στα Ίνκα, σε όλα τα καταστήματα της Ελλήνης θα τα βρείτε που πουλάνε τρόφιμα. Και εκτός Κρήτης? Και εκτός Κρήτης είναι Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Βόλο, νησιά. Τώρα πάνε και στην Αγγλία. Τα έχουν πάρει απόδημοι που έρχονται από Γερμανία, από Ολλανδία, από Αμερική και τα πάνε στους δικούς τους εκεί. Δηλαδή ταξιδεύουν παντού γιατί τα παίρνουν πάλι δικοί μας και τα πάνε πάλι σε δικούς τους. Σας αρέσει η δουλειά σας? Βέβαια μου αρέσει. Είναι πάρα πολύ ωραία δουλειά. Είναι δουλειά που δεν είσαι στο χωράφι, είναι μέσα, σε εσωτερικό χώρο και είναι μια χαρά. Τελικά αντέχουν κάποιες αξίες στον χρόνο? Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Ειδικά αυτές οι αξίες αντέχουν στον χρόνο και είναι και οι αξίες που τις προτιμάει ο κόσμος. Ο κόσμος που ξέρει και προτιμά τις αξίες και πιστεύει στην παράδοση και την ακολουθεί. Σας ευχαριστούμε. Και εγώ σας ευχαριστώ, παιδιά. Ναι. Να πάτε στο καλό.